Σήμερα θέλω να σας πω κάτι για μια άποψη που δυστυχώς ακόμα επικρατεί ως σήμερα. Είναι ότι το να πει κάποιος ότι να πάω σε ψυχολόγο, σε ψυχίατρο, σε coach, δεν είναι κάτι κακό. Δεν είναι ότι έχεις ένα πρόβλημα, αν είσαι προβληματικός, καθόλου. Ίσα ίσα η απάντηση πέραν της κλασικής που διώ πάντα ότι καλά να μπονείς το πόδι σου, θα πάει σε γιατρό να σου το θεραπεύσει. Το ίδιο και οι ειδικοί παιδιά. Γι' αυτόν υπάρχουν. Για οποιοδήποτε πρόβλημα, θέμα, ανησυχία που μπορούν να σας βοηθήσουν. Επίσης, το να πάει σε κάποιον ειδικό δεν είναι αυτοτιμωρία. Ίσα ίσα είναι απόδειξη αυτοαγάπης και αυτοσεβασμού. Σκεφτού το.